Έχει το μάτς. Καφές με Νικοπολίδη, την μπάλα στα δίχτυα. Την ψυχολογία του τερματοφύλακα. Κοιτάξτε. Ο Σάχα τώρα έχει απέναντί του τον Όσκαρ. 1-1. Και είναι η σειρά του Ισμαήλ Μπλάνκο. Μπλάνκο. Εκτελεί γκολ. Πάμε Γιώργο, στο επόμενο πέναλτι. Ενώ βλέπετε και πάλι τον Μπλάνκο είναι ο Βραζιλιάνος εκτελεί και ισοφαρεί. Ο Σάχα ήταν εξαιρετικά δύσκολο να το αποσοβήσει. Που εκτελεί πέναλτι στα δίχτυα του. Αυτός είναι που αναλαμβάνει την εκτέλεση του τρίτου πέναλτι για το Διόγκο. Εκτελεί. Η απόλυτη ισορροπία μέχρι στιγμής και στα πέναλτι, έτσι όπως η μπάλα στα δίχτυα, έπεσε ο πέναλτι. Δείτε ξανά. Εκτελεί. Πέφτει στην γωνιά του Νικοπολίδης. Η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. Ο Γάλλος. Η μπάλα πηγαίνει μέσα στα δίχτυα. Γελάει και σπέβδει να εμψυχώσει το τομή. Δείτε. Τον αγκαλιάζει και τον φυλάει. Η εκτέλεση από τον Σουηδό. Η μπάλα στο δοκάρι. Στα φέρνει η τύχη. Όσα φέρνει ο χρόνος και όσα επιφυλάσσει η μοίρα. Είναι αυτή η πανούργα μοίρα που υφαίνει ο Τζόρτζεβιτς απέναντι από τον Σάχα. Εκτελεί, διώχνει ο Σάχα. Να στέψει τον Ολυμπιακό κυπελούχο και να κλείσει με μία. Ο Τάμεν Σαλίβα. Η μπάλα στα δίχτυα. Είπε στον Σαλίβα, ποιος του είπε τον Σαλίβα να σουτάρει πέναλτι. Γυρίζουν από την άκρη και του λένε, αφού λέει και ο Κουκουλάκης, μπορείτε να αλλάξετε μέχρι. Για τον Ολυμπιακό. Και ευστοχή. Η Σάχα με Αντώνη Νικοπολίδη. Γκολ από τον Αργεντινό. Ο Μπελούτσι εκτελεί και ισοφαρεί. Παίρνει πρωτοβουλία ο Πελετιέρη. Εκτελεί γκολ. Την τύχη του ο Νικοπολίδης. Ο Παρασκευάς Σάντζας. Ακούμπησε την μπάλα, βλέπετε. Αλλά ο Νικοπολίδης εκτελεί, μπάλα στα δίχτυα. κανείς δεν υποκύπτει. Όλοι θέλουν να πάνε στην Ασπριγούλα, όλοι θέλουν να εκτελέσουν, όλοι θέλουν να πάνε. Πιάνει το πέναλτι του Νικοπολίδη. Τον πέναλτι. Στην προηγούμενη μπάλα πήγε στο δοκάρι μετά την εκτέλεση του πέναλτι στον Σάχα. Εκτελεί, διώχνει ο Σάχα. Ξανά, πάμε από την αρχή. Πάμε από την αρχή. Καφές με Νικοπολίδη. Για δεύτερη φορά. Και... Ο Όσκαρ εκτελεί. Εκτελεί την μπάλα στα δίκτυα 8. Και πάλι θα τον νικήσει. Συνολικό σκόρ είναι 13. Πέναντι στον Σάχα. Εκτελεί και που φωνάζουν κάτω όνομα του Νικοπολίδη. Εκτελεί ο Σκόκο γκολ. Αστοχή και η ΑΕΚ πανηγυρίζει. Ο Διόγκο εκτελεί και στέλνει την μπάλα. Το Τένιο επανατοποθέτησε την μπάλα στην άσπρη βούλα. Εκτελεί τώρα, δοκάρει και μέσα. Ξεφυσάει. Τα βάζει με την τύχη του. Εκτελεί στα δίχτυα. Μαϊστόροβιτς με Νικοπολίδη. Αυτή τη φορά θα τον νικήσει. Ο Τζόρτζεβιτς εκτελεί. Αυτή τη φορά σημαδεύει σωστά και την άδεια του Μπάγεβιτς. Και πάλι εύστησε που είναι απέναντι στον Σάχα. Εκτελεί και στέλνει. Εκεί συνεχίζουμε. Σάχα. Και πάλι θα νικήσει τον Νικοπολίδη. Εκτελεί και ισοφαρίζει. Με τον Νικοπολίδη. Απόκρουση από τον Αντώνη Νικοπολίδη. Ευκαιρία να τελειώσει το τελικό. Έπιασε το πέναλτι εδώ του Πελετιέρη. Στείνει την μπάλα. Παίρνει φορά. Ο Νικοπολίδης που εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Ολυμπιακός κατακτά το κύπελο Ελλάδας για την περίοδο 2008-2009. Ένα δραματικό φινάλε σε ένα καταπληκτικό, σε ένα φανταστικό παιχνίδι που είχα την ευκαιρία να παρακολουθήσετε λεπτό προς λεπτό.